Τάνιτς αριστερά ο Μπίλιτς, λίμπερο ο Στίματς μπροστά του ο Σόλτο. Τετράδα του κέντρου Προσινέτσκι, ο Μπόμπαν, ο Ασάνοβιτς και ο Γιάννη αριστερά. Και ο Σούκερ με τον Γιούρισιτς μπροστά στην επίθεση. Η Ολλανδία είναι η σύγχρονη Ουγγαρία, η βασίλισσα χωρίς θέμα δηλαδή. Και φυσικά γι' αυτό ευθύνονται οι φοβερές αντιδικίες στην ομάδα των Οράνιε, που είναι κανόνας σε κάθε διοργάνωση. Τώρα ο σοβαρός και μετρημένος Χίντινγκ, ο προπονητής τους, κατάφερε να ισορροπήσει την κατάσταση και να που η Ολλανδία έφτασε μέχρι εδώ. Με μοναδικό πρόβλημα τον τραυματία Όφερ με την μπάλα. Κλάιβερτ με σπεροχή, μια καλή ευκαιρία με τα πόδια, αποκρούει ο Λάντιτς. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Ολλανδία να ανοίξει το σκορ. Για εκτελεστεί το φάουλ. Η μπάλα λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Λάντιτς από την εκτέλεση φάουλ από τον Βίμ. Κρατάει μια ωραία παλιά για τον Προσινέτσκι, υπέροχη προσπίση και ένα φοβερό γκολ που φέρνει τη σφραγίδα της κλάσης του Προσινέτσκι. Ο Προσινέτσκι που ήταν εφεδρικός στην ομάδα της Κροατίας στα μάτς μέχρι τώρα. Ένα γκολ ποίημα θα λέγαμε, που ξεκίνησε από την πολύ ωραία παλιά άνοιγμα μπροστά. Ο Ζέντορφ, το άνοιγμα, το σουτ δυνατό από τον Βιμ Γιόγκ. Η μπάλα φεύγει out. Ξανά σε επανάληψη ότι από το Σεπτέμβρη θα παίζει και το μεγάλο γκολ, το εντυπωσιακό γκολ από τον Ζεντέμ. Η Ολλανδία ισοφαρίζει στο 21ο λεπτό. Μια υπέροχη προσπάθεια από τον Ζεντέμ. Ξαναβλέπουμε εδώ, ελήχθηκε έξω από την περιοχή της Κροατίας. Ένα φοβερό σουτ με το αριστερό. Οι Ολλανδοί ισοφαρίζουν σε 1-1. Να δούμε τι θα καταφέρει να κάνει. Σούκερ με την περιοχή. Το σουτ και η μπάλα εύκολα για τον Φαντεσάρ. Νταβόρ Σούκερ, μεγάλη καριέρα στην Ισπανία με την Σεβίλη. Μπαν αριστερά στον Σούκερ, το σουτ και το γκολ. Το γκολ και ο Σούκερ περνάει μόνος πρώτος στον πίνακα των σκόρερς με 6 γκολ. Βάζει μπροστά την Κροατία στο σκορ με 2-1 και ο Σούκερ που μέχρι τώρα ήταν στην κορυφή του πίνακα των σκόρερς μαζί με τον Κρίστιαν Βιέρι τον Ιταλό και τον Γκαμπριέλ Πατιστούτα τον... Εδώ αριστερά η μπάλα πριν φτάσει στο Γιάννη. Προσπάθεια των Ολλανδών με τον Κλάιβερ, την μπάλα στο ξεμαρκάριστο. Ένα άνοιγμα για τον Μπόμπαν. Μπόμπαν πολύ του πρώτου μέρους. Κράτησε μπροστά με 2-1. Και ο Μπίλιτς βγάζει την μπάλα κόρνερ. Δεν είχε δει. Out. Τελευταίο σφύριγμα του ημιχρόνου. 2-1 μπροστά στο σκορ η... Και να το 2-2 από ένα λάθος της άμυνας των Κροατών και κυρίως του Στάνιτς. Το 2-2. Ο Φερμάρς στο σουτ. Μπλοκάρει έστω και δύσκολα ο Ντράζεν Λάντιτς. Εδώ ο κυνηγός της Arsenal. Ξανά εδώ το σουτ που έφερε. Σούκερ με την μπάλα, Σούκερ με στην περιοχή των Ολλανδών. Σούκερ τελικά το σταματάει ο αρχηγός. Όφερμαρ στη σέντρα για τον Κλάιβερτ και το φάουλ που κέρδισε Φαν Χόιντοκ τελικά. Η μπάλα στο τείχος, δεύτερο σουτ και τελικά η μπάλα στα χέρια του Λάντιτς. Πήρε τέλος και αυτή η ιστορία με την εκτέλεση του. Και Προσινέτσκι στην εκτέλεση του φάουλ και ο Σούκερ ο οποίος χάνει. Μοναδικά από τον παίκτη της Αιτχόβεν, ο Κλάιβερτ και το κόρνερ αφού την τελευταία στιγμή έβαλε το πόδι τον Μπίλιτς η κόντρα. Το σουτ και η μπάλα out από το σουτ του Ζέντεν. Σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο οι Ολλανδοί που έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων. Το άνοιγμα για τον Όφερμαρς προλαβαίνει το Λάντιτς αλλά τελικά η μπάλα δεν πάει προς την εστία. Κλάιβερτ εδώ, Κλάιβερτ υπέροχη προσπάθεια αλλά η μπάλα δεν του κάνει το κέφι. Για να δούμε εδώ τη μεγάλη προσπάθεια για τους Ολλανδούς και ο Λάντιτς για τρίτη φορά στον αγώνα σήμερα με το πόδι τελευταία στιγμή, αυτή τη φορά Ντάβιτς
Όφερμαρς. Σέντορφ. Είναι μικρός άλλωστε, δεν έχει προλάβει να παίξει άλλη ομάδα. Ζέντορφ. Κλάιβερτ. Πέρασε η μπάλα και πάει στον της Δυναμό Ζάγκρεπ με τον Ερυθρό Αστέρα. Χτύπησε έναν Σέρβο αστυνομικό που προσπάθησε να συλλάβει ένα Κροάτι φύλαθλο. Και η κίτρινη κάρτα στον Ντάβιτς, ο οποίος διαμαρτύρεται. Και το φάουλ και οι διαμαρτυρίες. Σαν να έχουν δίκιο εδώ. Νούμαν τη σέντρα. Λάντιτς μπλοκάρει. Ξανά εδώ η επιτυχημένη επέμβαση. Ξανά εδώ κατά την άποψή μας της επιτυχίας, εάν αυτή έρθει. Και ο μικρός τελικός λύγει. Η Κροατία είναι τρίτη στο 16ο παγκόσμιο κύπελο. Κερδίζει 2-1 την Ολλανδία. Η Ολλανδία κατατάσσεται τέταρτη. Μια πολύ μεγάλη επιτυχία για την ομάδα του Νταβόρ Σούκερ, του Μπίλιτς, του Ασάνοβιτς, του Σόλτο, του Γιάννη.